Ο Σακελαρόπουλος κενά στην αντεπίθεση ο ΠΑΟΚ τώρα με τον Βρίζα από τα αριστερά. Ο Βρίζας. Ο Καπετανόπουλος στη σέντρα. Ο Ντούντου θα διώξει. Ο Φραντζέσκος στο απευθεία σουτ. Είναι ο Τιμκόφσκι. Δεν θα προλάβει όμως την τελευταία στιγμή το πόδι του Ντούντου. Ένα κόρνερ, το πρώτο στο δεύτερο ημίχρονο για τον ΠΑΟΚ. Η μπάλα στα καρέ. Είναι ο Βρίζας που πετάγεται. Πετάγεται ο Ζήσης, ο Βρίζας. Το ΠΑΟΚ επιμένει και πιέζει με τον Κολομπούρδα από τα δεξιά. Ελίσσεται, κάνει και την παράλληλη σέντρα. Για να δούμε, είναι ο Τιμκόφσκι. Την κεφαλιά. Ο Βρίζας προκαινεί εστίας, έτοιμος, το πάρει. Χάνει. Χάνει την μπάλα, την ξανακερδίζει. Ανατρέπεται και είναι το πέναλτι. Τουρσουνίδης σουτάρει και γκολ. Είναι το 1-0 κάτω από τους πανηγυρισμούς των οπαδών του ΠΑΟΚ. Κερδίζουν οι παίκτες του ΠΑΟΚ με τον Γιώργο Τουρσουνίδη. Κάνει πολύ ωραία ενέργεια ο Γιώργος ο Τουρσουνίδης. Κοιτάζει ψηλά. Χάνει την μπάλα προς στιγμή. Είναι ο Μαραγκός που βγάζει για τον Φραντζέσκο. Φεύγει μόνο στον Φραντζέσκο στην αντεπίθεση. Ο ΠΑΟΚ μέσα στην περιοχή. Παράλληλη σέντρα. Διώχνει τελευταία στιγμή ο Ντούντου. Να το σουτ και γκολ! Γκολ! Ένα φοβερό γκολ από τον Ιωνέλ Πύρβου. Ο ΠΑΟΚ που μπήκε πολύ δυνατά και έβαλε φωτιά στην Τούμπα κάτω από τους πανηγυρισμούς των χιλιάδων οπαδών του. Το φάουλ για τον ΠΑΟΚ με τον Φραντζέσκο. Για το κεφάλι, το λάθος εκεί από τους παίκτες Καλμάτου. Βρίζας προσπαθεί το γυριστό σουτ και πάλι από τον Τικόφσκι. Ήταν ο Τικόφσκι και στην πρώτη φάση. Δεν έχει ένα στήριγμα. Κάποιον συμπαίκτη του. Τώρα βρίσκει. Δίνει στον Μαραγκό. Μαραγκός. Πολύ ωραία η παλιά για το Χατζηζήση μέσα στην περιοχή. Πλασάρι, δοκάρι.